Αγαπητοί μου φίλοι, έχω αρκετό καιρό να μιλήσω μαζί σας και θεώρησα σωστό από την πλευρά μου να σας πω κάποια πράγματα τα οποία έχουν συμβεί, κάποια καινούργια πράγματα στη ζωή μου, ιδιαίτερα σε ό,τι πρόκειται την πολιτική ζωή μου. Ξέρετε ότι ήμουνα τον προηγούμενο χρόνο υποψήφια βουλευτής με την Ελληνική Λύση, με τον κύριο Βελόπουλο. Ευχαριστώ όλους αυτούς οι οποίοι πραγματικά στον αγώνα μου αυτόν με στήριξαν, αυτούς οι οποίοι με ψήφισαν, παρόλα που δεν μπόρεσα να έχω πλέον το προνόμιο να μπω στη Βουλή, που είναι πάντα μια μεγάλη μου επιθυμία για να υπηρετήσω την Ελλάδα. Αλλά κάποια στιγμή προς τα τέλη του προηγούμενου έτους, κάποιες αποφάσεις του κόμματος, παραδείγματος χάριν η άρνηση στην εκλογή του νόμου για τους απόδημους και για το εκλογικό τους δικαίωμα. Επίσης, οι πολλές υποσχέσεις ότι κάποια στιγμή υπάρχει ο ρηκτός πλούτος ο οποίος αρκεί για να δώσουμε 3.000 ευρώ σε κάθε συνταξιούχο στην Ελλάδα και να τάξουμε τέτοιες συντάξεις. Ήταν λόγια και αποφάσεις του κυρίου Βελόπουλου, της Ελληνικής Λύσης, με τα οποία δεν μπόρεσα πλέον να ταυτιστώ στην πολιτική μου ιδεολογία, στον πολιτικό μου ορίζοντα. Έτσι λοιπόν αποφάσισα από 1η Νοεμβρίου του 2023 και ανήκω πλέον, η πολιτική μου στέγη είναι στη Νέα Δημοκρατία. Είμαι πολύ υπερήφανη γιατί γνώρισα έναν πρόεδρο, έναν πρωθυπουργό, ο οποίος είναι μοναδικός στον τρόπο σκέψεώς του. Μεταρρυθμιστής, φιλελεύθερος, πάντα σκεπτόμενος για το καλό της Ελλάδος. Μ' αρέσει πολύ γιατί ο λόγος του δεν περιέχει καθόλου λαϊκισμό και πάνω απ' όλα η σκέψη του είναι το καλό της Ελλάδος. Με τα λάθη τα οποία συμβαίνουν. Εμείς λέμε πάντα ότι αυτός που μαγειρεύει κάνει και λάθη. Έτσι λοιπόν μια κυβέρνηση η οποία προσπαθεί παθογένειες να αντιμετωπίσει, οι οποίες ξέρετε ότι είναι τεράστιες και δεν μπορούν ούτε σε 5 ούτε σε 10 χρόνια να αντιμετωπιστούν, μόνο σταδιακά και με υπομονή και πρόοδο. Ο κύριος Μητσοτάκης έδειξε ότι έχει την ικανότητα αυτή. Εξάλλου όλες οι δημοσκοπήσεις δείχνουν ότι είναι ο πρωθυπουργός ο οποίος σε ικανότητα ξεπερνά όλους τους άλλους. Έτσι λοιπόν είναι χαρά μου το ότι ανήκω στη Νέα Δημοκρατία και από εδώ και πέρα θα πορεύουμε με εκείνη. Είναι το σπίτι μου, είναι η πολιτική σκεπή μου, η σκέπη μου τέλος πάντων και είμαι πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Θα ήθελα όμως να πω και κάτι πολύ βασικό που με στεναχώρησε πολύ, το θέμα της Κυριακής. Το θέμα της κοπέλας εκείνης η οποία στα 28 της έζησε αυτή την τρομερή κατάσταση να δολοφονηθεί από τον ίδιο τον σύντροφό της. Όταν συνέβη αυτό, εγώ προσωπικά έκλαψα πάρα πολύ και άκουσα και όλες αυτές τις συζητήσεις που γινόταν στην τηλεόραση από διάφορους, κατηγορούσαν το αστυνομικό τμήμα και είχαν δίκαιο, διότι πραγματικά από όλες τις πλευρές όλο το προσωπικό του αστυνομικού τμήματος ενήργησε εσφαλμένα. Σε αυτό δεν χρειάζεται να πούμε κουβέντα. Θα ήθελα όμως εγώ σαν Λιδία, σαν γυναίκα, να πω και 5 λόγια για την Κυριακή. Και 5 λόγια για κάθε Κυριακή που υπάρχει εδώ στην Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο. Γιατί είναι πολλές οι Κυριακές οι οποίες αντιμετωπίζουν αυτό το πρόβλημα. Η Κυριακή λοιπόν πίστεψε σε αυτή την αγάπη. Πίστεψε ότι κάνοντας υπομονή, μην κάνοντας μήνυση, με το να ανέχεται όλη αυτή τη συμπεριφορά του συντρόφου της και πιστεύοντας την αγάπη αυτή, ότι θα ερχόταν μια αλλαγή. Μια μεγάλη απάτη που δυστυχώς πολλές γυναίκες από εμάς την έχουν, ειδικά όταν τρέφουν μια ιδιαίτερη αγάπη για τον σύντροφό τους, πιστεύουν ότι πραγματικά με τον καιρό, με τις περιστάσεις, με τις προσπάθειές τους, ο σύντροφός τους θα αλλάξει αυτό το άσχημο πνεύμα της βίας που έχει. Αυτό είναι, αγαπητοί μου, εξαπάτηση. Και η ανεκτικότητα, χρόνων ανεκτικότητα, φέρνει πολλές φορές αυτό το αποτέλεσμα. Ότι ο ίδιος ο σύντροφος, χάνοντας πλέον τον έλεγχο των συναισθημάτων του, φέρεται εναντίον σου, ακόμα κοστίζοντας και τη ζωή. Πήγε λοιπόν η Κυριακή στο αστυνομικό τμήμα. Πολύ καλά έκανε
είναι η πιο σοβαρή αρχή που θα πρέπει κάθε γυναίκα από εμάς να τηρήσει. Σας παρακαλώ, μην σκεφτόσαστε ότι επειδή συνέβη αυτό το μεμονωμένο γεγονός, η αστυνομία δεν αξίζει και δεν χρειάζεται να πάμε, δεν βοηθάει. Αυτό θα είναι το μεγαλύτερο λάθος. Πηγαίνουμε λοιπόν στην αστυνομία, όπως έκανε και η Κυριακή πολύ σωστά. Βλέπουμε ότι οι αστυνομικοί στο αστυνομικό τμήμα δεν δίνουν την ανάλογη σημασία σε αυτό που αντιμετωπίζουμε. Το επόμενο μας βήμα δεν είναι να βγούμε έξω και να πάρουμε το 100, αλλά να μείνουμε μέσα στο αστυνομικό τμήμα, να πιέσουμε τους αστυνομικούς λέγοντας ότι βρίσκεται σε κίνδυνο η ζωή μου. Σας παρακαλώ πολύ, θέλω βοήθεια, δεν θα φύγω από εδώ μέσα εάν δεν με προστατέψετε. Επίσης, και όταν παίρνουμε τηλέφωνο, όπως έκανε η Κυριακή στο 100 για να ζητήσουμε βοήθεια και βλέπετε ότι είναι σε κίνδυνο η ζωή σας, πέστε το με δυνατή φωνή. Μην λέτε απλώς υπάρχει κάποιος στο σπίτι ο οποίος θέλει να με χτυπήσει και δεν είμαι σίγουρη και αν θα καθίσει και αν θα φύγει. Όχι. Στο 100 παίρνουμε γιατί είναι σε κίνδυνο η ζωή μας. Θα πρέπει λοιπόν πάλι με δυνατή φωνή να πούμε σας παρακαλώ, ζητώ βοήθεια. Η ζωή μου είναι σε κίνδυνο. Είναι κάποια πράγματα τα οποία θα πρέπει όλες μας να τα έχουμε στο νου και όταν βρισκόμαστε σε κίνδυνο να το δείχνουμε και με τα λόγια μας και με τη φωνή μας και με τις πράξεις μας και με την επιμονή μας. Εύχομαι σε όλες τις γυναίκες του κόσμου να αγαπηθούν, να αγαπιούνται, να λείψουν οι σύντροφοι οι οποίοι πραγματικά αγαπούν τόσο πολύ που δολοφονούν. Τέτοιους συντρόφους δεν θέλουμε. Και πάρτε τη ζωή σας στα χέρια σας. Βλέπετε ότι η σχέση σας συνεχώς κλειδονίζεται από μια ενδοοικογενειακή βία. Ο σύντροφός σας, γιατί η βία, αγαπητοί μου, δεν είναι μόνο το ξύλο, δεν είναι μόνο η σωματική βία, είναι και η ψυχική βία. Είναι και αυτό ένα είδος βίας. Βλέπετε ότι υπάρχει μια ψυχολογική καταπίεση, μια ψυχική βία. Μην ανεχόσαστε. Είναι πολύ βασικό. Η αγάπη επουλώνει, αλλά όταν και το δεύτερο άτομο που είναι ο σύντροφος θέλει πραγματικά να διορθωθεί. Όταν δεν υπάρχει διόρθωση, προστατέψτε την ζωή σας και μην χάνετε την ελπίδα σας έστω και στους αστυνομικούς, οι οποίοι πολλές φορές, απλά δεν έχει υποθεί, έχουν βοηθήσει πολλές γυναίκες. Σας αγαπώ πολύ και εύχομαι σε όλες σας και σε όλους μας ό,τι καλύτερο.